Λοιπόν, το ξύλο το οποίο χρησιμοποιήσαμε είχε ειδικό βάρος 0,43. Όταν του δώσαμε το σχήμα του ολόκληρο, χωρίς να ανοίξουμε τρύπες, χωρίς να βάλουμε κρίκους, χωρίς να βάλουμε έρμα, χωρίς τίποτα, είχε βάρος 28 περίπου γραμμάρια. Εάν διαιρέσουμε το βάρος του για το ειδικό βάρος, δηλαδή το ειδικό βάρος τι είναι? Το ειδικό βάρος είναι πόσο ζυγίζει ένας κυβικός πόντος, ένα κυβικό εκατοστό από το συγκεκριμένο υλικό, από το συγκεκριμένο ξύλο. Αν κάνουμε λοιπόν αυτή τη διαίρεση, θα βρούμε ότι τα κυβικά εκατοστά τα οποία είναι το τεχνητό μας, ο κορμός του τεχνητού μας, είναι 65 cm, 65 κυβικοί πόντοι. Αυτό σημαίνει ότι για να το κάνουμε floating θα πρέπει να είναι το 65 γραμμάρια και συγκεκριμένα 66 γραμμάρια, γιατί οι κυβικοί πόντοι, οι 65 κυβικοί πόντοι της θάλασσας ζυγίζουν 65 κυβικοί πόντοι επί 1,013 είναι το ειδικό βάρος της θάλασσας. Λοιπόν, είναι 66 περίπου γραμμάρια. Άρα τα 66 γραμμάρια θα πρέπει να είναι μεγαλύτερα ή ίσα με το σώμα, το οποίο αυτό θα είναι floating, μεγαλύτερο ή ίσο το σώμα σε βάρος των 66 μισό πλάς, για να γίνει sinking. Για να το κάνουμε τώρα από suspending μέχρι slow sinking, επειδή οι πόντοι είναι 65, θα πρέπει να προσθέσουμε μέχρι το συν 10%, δηλαδή 66 γραμμάρια συν 6,6 συν 7 γραμμάρια, 73 γραμμάρια. Μέχρι τα 73 γραμμάρια θα είναι slow sinking. Έχετε αυτά στο μυαλό σας. Ξεκινήσαμε να πούμε ότι το τεχνητό αυτό θα το κάνουμε floating. Στην πορεία όμως φίλος μου είπε ότι θέλει ένα τέτοιο τεχνητό και το θέλει να είναι suspending ή slow sinking. Οπότε θα το φτιάξουμε σε slow sinking αυτό. Θέλει να σκανάρει μία περιοχή και μία που μου το ζήτησε να το φτιάξω, θα το φτιάξουμε έτσι. Εν πάση περιπτώσει, εδώ πέρα σας έδειξα πώς μπορείτε να υπολογίσετε περίπου, γιατί όλα καθορίζονται μετά στη θάλασσα, έτσι. Πώς μπορείτε να υπολογίσετε το αν το τεχνητό σας θα το κάνετε floating ή slow sinking. Αυτό είναι το σχέδιο, το οποίο βέβαια θα ανέβει και σε PDF στην ομάδα, και το οποίο θα ανέβει με σχετικές, όχι με συγκεκριμένες διαστάσεις. Βέβαια αυτό το έχω εγώ με τις διαστάσεις αυτές,
αλλά όπως κάθε τεχνητό μπορεί να το μεγαλώσουμε, να το μικρύνουμε. Εν πάση περιπτώσει θα το ανεβάσω. Θα συνεχίσουμε με την κατασκευή του, με τη μόνη προϋπόθεση ότι θα το αλλάξουμε από floating σε sinking. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. Θα δούμε και τα επόμενα βήματα. Αυτό θα κάνουμε καλούπι. Αυτό είναι το πρωτότυπο. Θα το κάνουμε καλούπι και θα σας δείξω και ένα τρόπο να μην πετάτε παλιά χαλασμένα καλούπια. Αυτό είναι καλούπια τα οποία με τον καιρό έχουν χαλάσει. Αυτά τα καλούπια θα τα τεμαχίσουμε και θα μπουν μέσα στο νέο καλούπι. Θα φτιάξουμε ένα καλούπι τέτοιο, να δείτε και πώς γίνεται. Εν πάση περιπτώσει θα χρησιμοποιηθούν να καταλάβουν όγκο στο νέο καλούπι, ώστε να μην χρησιμοποιήσουμε πολύ από τη σιλικόνη ή από το λάστιχο το οποίο χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε καλούπι. Να έχετε υπόψη σας ότι όλα τα καλούπια εκτός τα μεταλλικά έχουν μια ημερομηνία λήξης. Αυτή η ημερομηνία λήξης μπορεί να παραταθεί εάν χρησιμοποιούμε αποκολλητικά, έτσι, αυτό εδώ. Εάν χρησιμοποιούμε αποκολλητικά και αν χρησιμοποιούμε και λάδια συντήρησης σιλικόνης. Δεν θα πω εταιρείες, υπάρχουν αρκετές και μπορούμε να δώσουμε παράταση στο καλούπι μας, αλλά κάποια στιγμή εάν βγάλουμε αρκετά μοντέλα, αρκετά αντίγραφα, το καλούπι θα καταστραφεί. Εκτός αν αυτό το καλούπι είναι από μέταλλο. Σε αυτή την περίπτωση δεν καταστρέφεται το καλούπι. Λοιπόν, κάποτε θα χρειαστεί να φτιάξουμε ένα άλλο καλούπι, να το αντικαταστήσουμε. Γι' αυτό το μοντέλο, το πρωτότυπο, το κρατάμε πάντα. Το έχουμε σε μία άκρη και το χρησιμοποιούμε πάντα σαν πρωτότυπο, σαν μοντέλο για να βγάλουμε το καλούπι μας.
Oh, oh.